Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 18 μαζί με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube και σε εσάς που μας βλέπετε από το Spotify ή που μας ακούτε από το Spotify και τις σχετικές πλατφόρμες. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα του έχει τον Χρήστο. Ξέρεις τι δεν είπες, τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify. Ισχύει. Είπα να το αφήσω έξω. Αλλά δεν ήθελα να σε κόψω. Καλά λέω, έκανες. θα το πήγε ωραίο το flow. Είπα να το αφήσω και να το πούμε ξανά στο 20. Τέλεια. Να το πάμε έτσι. 20. Λοιπόν, Τσικνοπέμπτη είναι σήμερα. Εμείς τουλάχιστον το γυρνάμε πάνω στην ημέρα της Τσίκνας. Εσείς πιθανόν, το πιο πιθανό βασικά είναι να το δείτε σε διαφορετική ημέρα που θα έχετε, ή μπορεί και να τρώτε τα αποφάγια της Τσικνοπέμπτης ή μπορεί να τρώτε όντως. Ναι, ανάλογα, ό,τι επιλέξετε. Σας έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο show και σήμερα, το οποίο περιλαμβάνει προφανώς περιλαμβάνει hardware, περιλαμβάνει και σκάνδαλα μεταξύ άλλων. Έχουμε το σκάνδαλο της Seagate, σημαντικά πράγματα που θα αναφέρουμε. Έχουμε την 5070 Ti, η οποία βγήκε και περιμένουμε, θα ψάξουμε live, δηλαδή εσείς θα το δείτε όχι live, αλλά καταλάβατε τις τιμές, να δούμε στην Ευρώπη πόσο μπορεί να κάνει μια τέτοια κάρτα και τις επιδόσεις της θα τις αναφέρουμε με βάση τα review που διαβάσαμε. Θα δούμε επίσης στατιστικά που έβγαλε η Backblaze, είναι ένας cloud hosting πάροχος, η οποία ανά τρίμηνο ανακοινώνει τα στοιχεία των σκληρών της δίσκων. Ποιοι πεθαίνουν, ποιοι συνεχίσουν και ζουν και δίνει και μερικά tips έτσι που και που στα press releases. Έχουμε επίσης και τους AMD, τους επεξεργαστές, τους 9900 X3D, οι δύο τελευταίοι X3D που μείνανε να βγούνε τέλος πάντων, οι οποίοι έχουμε και ημερομηνία κυκλοφορίας, και μετά έχουμε τον Χρήστο, ο οποίος θα μας κάνει πάλι την καρδιά περιβόλη. Εντάξει, ξέρεις τι, το είχαμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο ότι θα αναφέραμε αυτά τα δύο άρθρα, απλά δεν μας βγήκε, οπότε θα τα πούμε τώρα. Εντάξει, και ποια είναι αυτά? Έχουμε να μιλήσουμε φυσικά για τη Unity. Έχουμε να μιλήσουμε για την Crytek και για τη Remedy. Αυτά τα λέω τώρα, ξέρεις, στην εισαγωγή για να πούμε, να ξέρει ο κόσμος στο περίπου σε τι θα αναφερθούμε. Απολύσεις είχαμε από τη Unity, από την Crytek και είχαμε κάποια καλά νέα από τη Remedy. Οπότε βλέπετε, έτσι, δεν φέρνω πάντα τα κακά μαντάτα, φέρνω και κάτι καλό αυτή τη φορά. Και κάτι καλό. Και έχουμε να πούμε και κάτι πολύ ενδιαφέρον. Βασικά, να το πω καλύτερα, άξιο για συζήτηση. Άξιο θέμα για συζήτηση από την From Software για το καινούριο παιχνίδι που ετοιμάζει, και μαζί με το καινούριο παιχνίδι έχει βάλει και μια προσθήκη. Μια ωραία προσθήκη που λέγεται Anti-Cheat. Anti-Cheat. Αυτό το Anti-Cheat, ναι. Πολύ ωραία. Ωραία, ναι, κατάλαβες με αυτή την έννοια, αλλά και πάλι. Λοιπόν, μπορούμε να περάσουμε στο πρώτο μας θέμα που είναι η Seagate. Την επικαιρότητα, ρε παιδί μου. Να τα καθαρίσουμε λίγο την επικαιρότητα. Ναι, πάμε να καθαρίσουμε την επικαιρότητα. Seagate και μεταχειρισμένη Seagate πιο ειδικά. Η μεταχειρισμένη λοιπόν, η refurbished δίσκη, αυτό ήταν το βασικό θέμα αυτών των αναφορών. Στην ουσία συνεχίζουν και είναι μια επικερδής αγορά, με πολλούς χρήστες να επιλέγουν τέτοια drives μεταχειρισμένα ή refurbished για τα συστήματά τους. Ωστόσο όμως η έρευνα που έγινε για τα refurbished της Seagate ανέδειξε ότι οι προμηθευτές που συνεργάζονταν με την τελευταία φαίνεται πως βρήκαν την ευκαιρία να τους ξαναπακετάρουν μεταχειρισμένα drives και να τους πουλήσουν στην αγορά σαν καινούριους. Αυτό είναι το μέγα σκάνδαλο. Ναι, μιλάμε λέει για πάνω από 200 περιπτώσεις μεταχειρισμένων σκληρών δίσκων που διατέθηκαν στην αγορά ως καινούργοι και σε μεγάλα καταστήματα όπως το Alternate, το Galaxus ή το ProShop, όλα αυτά είναι στη Γερμανία. Και το ProShop είχε και τα θέματα με τα μποτάκια, θυμάσαι. Μπράβο, γι' αυτό ήταν, το έχω και είναι και hyperlinked εδώ πέρα, έχει σε οδηγεί στο άρθρο εκεί το συγκεκριμένο, γιατί θυμόμαστε πριν από μερικές, στην ουσία μια εβδομάδα πριν αναφέραμε το... Περίπου, στο προηγούμενο επεισόδιο το είχαμε πει. Ναι. Αλλά ναι, το άρθρο ήταν και αυτό κάμποσο καιρό πριν, οπότε ναι, κατάλαβες. Όπως και να έχει, ήταν στο λανσάρισμα των 5080. Που βλέπαμε το ρομποτάκι να είναι από πάνω από το site και να αρπάζει ό,τι 5080 υπήρχε διαθέσιμη. Τι συμβαίνει τώρα με τους μεταχειρισμένους της Seagate? Επί της ουσίας λένε ότι
κατά πάσα πιθανότητα είχαν προηγουμένως χρησιμοποιηθεί για το crypto mining, το Chia, το πιο συγκεκριμένα, που καταγράφουν, στην ουσία αυτό δουλεύει με το όσο μεγαλύτερο χώρο έχει στο δίσκο. Οπότε ξέρεις, παίρνανε mining farms με δίσκους, που πολλές φορές μπορεί να έχουν και 15 έως 50.000 ώρες αυτοί οι δίσκοι πριν, στην ουσία, από αυτές τις περιπτώσεις τέλος πάντων, που επαναπακεταρίστηκαν και πουλήθηκαν ως καινούργοι. Βέβαια, ξέρεις, πλέον έχει φτάσει σε τόσο, αυτό το αναφέρουμε και στο άρθρο, ότι έχει φτάσει σε πολύ έτσι advanced επίπεδο που παραποιούν και το smart στους σκληρούς δίσκους πριν κάνουν ό,τι κάνουν, σβήνουν ό,τι είχε συμβεί, όποιο ιστορικό μπορεί να είχε ο δίσκος, κάποια sectors είτε προβλήματα στο SIC, οπότε το κάνουν λίγο πιο δύσκολο και υπάρχει μεν τρόπος να το δεις και πάλι να δεις κάποια από τα δεδομένα, αλλά κάποια άλλα μπορούν να τα παραποιήσουν αυτοί οι bad actors, όπως τους διάβασα σε πολλά άρθρα. Η απάντηση της Seagate είπε ότι δεν έχει καμία ανάμειξη σε όλο αυτό και δεν ξέρει τι μπορεί να έχουν κάνει οι προμηθευτές από κάτω της. Και... Ναι, γιατί από τη στιγμή που πήγε στον τελικό, όχι καταναλωτή, στο κατάστημα, στον μεταπολίτη, σου λέει δεν έχω βασικά και ανάμειξη. Πριν από αυτόν. Ναι, καλά, αυτό. Και ξέρεις κάτι, τι θα έλεγε. Προφανώς, έτσι. Θέλει να καλυφθεί και μάλιστα προτρέπει όσους έχουν κάποιο είδους θέμα με έναν από τους καινούριους δίσκους. Μιλάμε τώρα για drives τα οποία μπορεί να είναι 14 TB, 18, 24. Μεγάλης χωρητικότητας. Πολύ μεγάλης χωρητικότητας, ναι. Τους προτρέπει αυτούς τους χρήστες να στείλουν ένα email στο fraud@seagate.com και επίσης λέει και προτρέπει τους χρήστες γενικά να χρησιμοποιήσουν το λογισμικό το C-Tools, το οποίο είναι ένα ειδικό πρόγραμμα το οποίο μπορείς να δεις το Smart. Δικό τους δεν είναι το C-Tools. Δικό τους είναι, ναι. Πρέπει να το είχα δει, να το είχα χρησιμοποιήσει νομίζω σε κάποιους δίσκους παλιότερα που έκανα κάποιες δοκιμές. Ναι, είναι δικό της, είναι από το Seagate και κάποτε νομιζόταν αλλιώς, αλλά ναι, μπορεί να σου δείξει αρκετά πράγματα. Ναι, μπράβο. Το Smart στην ουσία είναι το σημαντικότερο και έχει και κάποια τεστ, αλλά το σημαντικότερο είναι να μπεις εκεί, να δεις ότι το Smart είναι ok και να προχωρήσεις με ό,τι θες να κάνεις με τους δίσκους. Και προτρέπει τους χρήστες να το κάνουν αυτό πριν κάνουν οτιδήποτε άλλο με τον δίσκο, για να δουν από την αρχή, από την πρώτη ημέρα και όλας, εάν έχει κάποιο θέμα. Ακριβώς. Αυτά με το σκάνδαλο. Έχει γίνει λίγο ένας ντόρος. Ησύχασε πλέον το θέμα για λίγο, αλλά και πάλι περιμένουν να δουν τι θα γίνει, αν θα απαντήσει ξανά. Οι Seagate ανεβαίνουν και σε πιο επιφανή site αυτές οι αναφορές, γιατί διψούν για αίματα οι δισογραφικά site. Οπότε. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι γενικά η Seagate είχε ένα θέμα με την αξιοπιστία όχι, δεν θα πούμε σε όλους τους δίσκους προφανώς, αλλά και σε μικρές χωρητικότητες. Οπότε... Ακριβώς. Ναι. Τα οπότε τώρα άλλος ένας λόγος, όταν βλέπει, ξέρεις, ο κόσμος ότι συμβαίνουν αυτού του είδους οι απάτες, σου λέει τώρα δεν κάνω καν τον κόπο να πάω σε Seagate, κατάλαβες. Ναι. Αλλά αυτό που έλεγες για τους consumers... Ότι ναι, κυρίως σε consumer drives ήταν το ζήτημα τότε και μιλάμε για δίσκους ακόμα και του 1 TB χρόνια πριν. Ήταν πολύ επιρρεπείς. Μιλάμε πεθαίνανε και πολύ απλά και σε λίγους μήνες και υπήρχε λίγο... Ήταν λίγο αναμπουμπούλα η όλη φάση. Αλλά ναι, μετά άρχισε να φτιάχνει το θέμα, ειδικά από τους 8 TB και έπειτα, άρχισε να βελτιώνεται αισθητά. Και πλέον νομίζω ότι από τους 12 και μετά έχουν μειωθεί πολύ. Δηλαδή φαίνεται αυτό και θα το πούμε και στο επόμενο θέμα που για τα στατιστικά, για την αξιοπιστία των δίσκων συνολικότερα. Αλλά ναι, νομίζω ότι σίγουρα θα πρέπει να προσέχουν όσοι παίρνουν ειδικά refurbished δίσκους σε αυτή την περίοδο. Έλαντε, και το εντυπωσιακό είναι όντως ο τρόπος που μπορούν να παραποιήσουν το smart. Λες, ok. Ναι, έχουν τη δυνατότητα με clamps να διαβάσουν το δίσκο, είτε να το διαβάσουν κανονικά όπως διαβάζετε το SATA και να γράψουν το smart. Να σβήσουν στην ουσία. Και τι κερδίζει μετά από αυτό? Δηλαδή θα παραποιήσεις τον δίσκο, ωραία, θα τον πουλήσεις τον refurbish σαν καινούργιο, αλλά
Okay. Κάποια πράγματα όμως θα είναι σφιτά, γιατί διάβαζα και άλλες έρευνες άσχετες με το συγκεκριμένο θέμα, ότι κάποιοι refurbished δίσκοι, πέρα από το ότι μπορεί να είναι καθαρός, να έχει καθαρό smart, ή οι επίσημοι refurbished δεν έχουν καθαρισμένο smart, φαίνονται τα πάντα, όλο το ιστορικό του δίσκου, κάνουν και διαφορετικό ήχο, γιατί έχει περάσει και κάποιος καιρός από πάνω τους, οπότε ό,τι και να κάνεις, στη χρήση θα φανεί. Αλλά αυτό που λες, ναι, είναι όμως και πάλι λίγο πιο όχι πιο συγκεκριμένο. Δεν θα το καταλάβει ο άλλος εύκολα αυτό για τον ήχο, εκτός αν είναι πολύ χρησιμοποιημένος. Ναι. Εκτός αν έχει περάσει 40 κύματα και πλέον ακούγονται πέτρες από μέσα να γυρνάνε. Μάλλον αυτός δεν είναι καινούριος. Ναι, μάλλον μας κοροϊδέψανε. Οπότε προσοχή να παίρνετε μόνο δίσκους οι οποίοι ξέρετε από πού προέρχονται, ενδεχομένως από servers. Προφανώς όταν λένε οι άλλοι servers, στη συντριπτική πλειοψηφία είναι από Chia Mining Farms, αλλά και πάλι. Ναι. Το Chia το είχα ξεχάσει εντελώς, ότι κάνανε όντως mining σε αυτό με δίσκους. Ναι, άκουγε στη χωρητικότητα, οπότε όσο περισσότερη χωρητικότητα, οπότε παίρνανε αβέρτα δίσκους, ναι. Ήταν ωραία φάση. Λέει, υπάρχει λέει ακόμα, κάνουνε mining με Chia. Λέει, από πότε είναι αυτή η εφημερίδα. Μπράβο, ναι. Κοίτα, νομίζω η αλήθεια είναι ότι πέρα το ότι είναι relevant στους κόλπους των crypto enthusiasts, νομίζω ότι για να ξεκινάνε και να τους ξεφορτώνονται, θέλουν να προλάβουν την εγγύηση. Ξέρεις, να μην λήξει τελείως, μην εκπνεύσει και. Ναι. Σωστό. Για να πάνε στην επόμενη. Γιατί πέρσι η Seagate έκανε ένα τεράστιο μπάσιμο και έβγαλε τους 24 TB δίσκους. Που εκεί είναι πολύ το ζουμί. Νομίζω είπαμε αρκετά για το θέμα. Θα δούμε τις επόμενες εβδομάδες τι θα γίνει. Πάμε στην 5070, την οποία περιμένουμε όλοι. Περιμέναμε, λέμε τώρα όλοι. Ναι. Αλλά όπως και να έχει. Τα πρώτα review της νεότερης προσθήκης και όχι της τελευταίας, να πούμε γιατί περιμένουμε και την απλή 5070 την απλή. 5070 Ti λοιπόν. Αυτή την κάρτα την βλέπαμε, τα specs της βλέπαμε που μπορεί να κάτσει, περιμέναμε ότι θα είναι κάτι σαν 4080 Super, εν τέλει πέσαμε μέσα, τώρα βγήκαν και τα reviews, ξαναπέσαμε μέσα, έχουμε βαρεθεί πια. Είναι τόσο προβλέψιμη η κατάσταση, νομίζω ότι. Θυμάμαι. Ξέρεις, δεν θυμάμαι τι πρόβλεψη είχες δώσει. Όχι, δεν είχες δώσει για την 5070 Ti. Για τις τιμές είχαμε μιλήσει χοντρικά. Ναι, αλλά θα κάνουμε το πείραμα σήμερα. Ναι, και το που θα πέφτει, ξέρεις, σε βάση και επιδόσεων συγκριτικά με την προηγούμενη γενιά, ας πούμε, και με την AMD αργότερα, μόλις έχουμε με το καλό της κάρτης. Ναι. Βγήκαν λοιπόν τα reviews. Έχουμε επίσημα όλα τα στοιχεία για την κάρτα, να γυρίσουμε να δούμε και το θέμα μας. Ο λόγος για την 5070 Ti, την οποία έπιασαν ήδη στα χέρια τους οι πρώτοι reviewer. Οι διαφορές, αυτό που λένε δηλαδή, είναι κατά μόλις 10% ταχύτερη από την 4070 Ti Super, εμφανίζοντας περισσότερα κοινά με την RTX 4080 Super, δηλαδή είναι πιο κοντά σε αυτή παρά στην 4070 Ti Super, την οποία 4070 Ti Super την είχαμε δει και στο 8-bit σε υλοποίηση Gigabyte, λίγο πιο overclocked η φάση. Αρκετά καλή GPU, εφόσον ξέρεις ήταν και η τιμή της σωστή, κάτω από 1.000 ευρώ δηλαδή που δεν ήταν, θα έβγαζε νόημα για περισσότερους για περισσότερους χρήστες. Ναι. Η 5070 Ti έχει παραπάνω CUDA cores ελάχιστους από την 4070 Ti. Δυστυχώς πάλι 16 GB μνήμη που περιμέναμε να έχει λίγο παραπάνω, τύπου GDDR7 που είναι το Next Gen, και μέχρι στιγμής οι περισσότεροι δείξανε τις βελτιώσεις που αναφέραμε, το 10% πάνω από την 4070 Ti και πολύ καλύτερες AI επιδόσεις. Οπότε αυτομάτως καταλαβαίνεις ότι εκεί ποντάρει η φάση. Ακριβώς. Επίσης ένα ακόμα πράγμα το οποίο δεν το αναφέρουμε στο άρθρο, αλλά είναι μια πληροφορία η οποία ήρθε κάπως, ξέρεις, ενδιάμεσα από όλες τις άλλες, είναι το ότι επίσημα η Nvidia δεν φτιάχνει περισσότερες GPU γιατί έχει μεγαλύτερη ζήτηση από το AI. Κάτι που το γνωρίζαμε λίγο από την AI αγορά, εννοώ, ότι φτιάχνει δηλαδή τα chip που φτιάχνει, τα προορίζει για τις κάρτες για τα συστήματα που ασχολούνται με το AI και όχι δεν τις προωθεί δηλαδή στην gaming αγορά. Οπότε γι' αυτό βλέπουμε και η μικρή διαθεσιμότητα, την οποία και αυτή αναφέραμε ότι προβλέψαμε κατά μία έννοια
προηγούμενο επεισόδιο. Ότι Ναι. δεν θα είναι, ναι. Και περιμένουμε τώρα την AMD να μας σώσει, γιατί τα 749 που είναι η τιμολόγηση, η προτινόμενη τιμή, αφορά την υποτίθεται reference GPU, η οποία στην 5070 Ti δεν υπάρχει. Ακριβώς. Οπότε καταλαβαίνεις τι θα γίνει. Ναι. Και σε αυτό το σημείο λοιπόν θα ήθελα να κάνουμε την άσκηση, να πάμε λοιπόν να δούμε πού μπορεί να υπάρχει διαθέσιμη αυτή η κάρτα, από πού θα μπορούσαμε να την αγοράσουμε. Ωραία, μέχρι να το βρεις εσύ αυτό, θέλω να πω δύο πράγματα. Βεβαίως. Πρώτον, εγώ πιστεύω πραγματικά ότι στην Ελλάδα θα την δούμε στο χιλιάρικο. Καλά. Ξεκάθαρα, ναι. Κάτω από χιλιάρικο δεν υπάρχει περίπτωση. Με τίποτα, ούτε για αστείο. Όχι, με τίποτα. Και δεύτερον, αυτό που είπες είναι σοκαριστικό, το ότι ξέρεις, για τη μικρή διαθεσιμότητα. Ναι. Ξέρεις γιατί. Φαντάσου λίγο, κάνε λίγο ένα σενάριο στο μυαλό σου ότι σιγά σιγά με αργούς ρυθμούς η Nvidia απομακρύνεται από την gaming αγορά, γιατί παρατηρήσαμε μέσα στο 24 και ειδικά προς το τέλος ότι τι απήχηση είχε η Nvidia σε συνδυασμό με το AI και τις τεχνολογίες που υλοποιεί στο AI, πώς αυτό της δίνει ένα boost στα λεφτά, στις μετοχές, και εγώ δεν ξέρω πού αλλού. Οπότε δεν θα βγάζε ένα σχετικό νόημα το να απομακρυνθεί από την gaming consumer, πες το όπως θέλεις, αγορά. Ναι. 100%, ναι. Εννοείται. Εκεί είναι το χρήμα. Κακό. Εκεί θα εστιάσει. Είναι κακό, ενώ ξέρεις, από την άποψη ότι δεν θα υπάρχει. Αν το φτάσουμε σε αυτό το σημείο, θα είναι μόνο η AMD, που δεν νομίζω. Εντάξει, αλλά φαντάσου το λίγο. Η AMD όμως το καλό είναι ότι συνεχίζει και κρατάει μια σταθερή πορεία. Το καλό εννοώ είναι ότι κρατάει σταθερή πορεία για τους gamers. Οπότε είναι gaming oriented την κάρτα. Εντάξει, δυστυχώς δεν έχει τόσα χαρακτηριστικά και δεν μπορείς να εκμεταλλευτείς software development, AI development με κάρτες AMD. Τουλάχιστον όχι σε τέτοιο βαθμό όσο μπορείς με τις Nvidia, ωραία. Ναι, σίγουρα. Αλλά εντάξει, από τη μία το καλό με την 5070 Ti τώρα είναι ότι αν θέλεις να έχεις και από τους δύο κόσμους, και το gaming και το software development AI, μπορείς να το κάνεις με μια 5070 Ti χωρίς να δώσεις ακριβώς ένα νεφρό. Θα δώσεις μισό νεφρό. Αυτό ακριβώς. Δεν θα δώσεις ολόκληρο, θα δώσεις μισό. Δεν θα δώσεις, ρε παιδί μου, θα πας δώσεις ένα μισθό, εντάξει. Ναι. Αλλά και πάλι θα δώσεις πράγμα. Θα δώσεις. Αυτό έχω να πω. Και εγώ φοβερό. έχω να αυτό το σενάριο έκανα στο μυαλό μου για την Nvidia. Δεν θέλω να συμβεί κάτι τέτοιο, αλλά... Μην ξεχνάς ότι έχουμε και την Intel που κάπου είναι στο πάρκο αυτή τη στιγμή και έχει βγει βόλτα. Έχει βγάλει βόλτα τη Stark. Μπράβο, ναι. Και τις έχει βγάλει βόλτα και περιμένει να δει τι θα κάνουν οι άλλοι. Πού θα μπουν στα σπίτια τους μέσα να βγούμε και εμείς στους δρόμους ξανά. Εντελώς. 5070 Ti, λοιπόν, θα γυρίσω την οθόνη μου για τα ευρωπαϊκά καταστήματα. Πάμε. Δεν υπάρχει ούτε δείγμα. Ούτε σύχουλο. Αυτή η Asus TUF OC Gaming 16 GB GDDR7 και όλα τα συναφή είναι στα 1.449 ευρώ. Μάλλον άμα το πατήσω, ναι, μόνο στο eBay. Δεν πειράζει, παιδιά. Θα αγοράσετε σκληρούς δίσκους, είπαμε. Έτσι. Όμως μην πάτε σε Seagate φθηνούς και να προσέξετε τη γερμανική αγορά. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Δεν υπάρχει ούτε καν listed, δηλαδή ούτε καν soft listed. Ναι, εντάξει. Η GameRock της Pallet, από ένα review του Club 386, μας την αναφέρει με 7,99 λίρες, αλλά δεν υπάρχει καμία περίπτωση το listing, το buy at Amazon, που είναι το affiliate link του site αυτού, σε πάει σε μια κενή σελίδα απλά. Δεν υπάρχει τίποτα. Ναι. Οπότε φαντάσου τι συμβαίνει στον κόσμο. Η Ελλάδα δεν υπάρχει καν στον χάρτη, αλλά θα κάνω και αυτή την άσκηση για να είμαστε... Κάτι να. Ξέρεις κάτι, δεν νομίζω πραγματικά ακόμα και ο κόσμος που γενικότερα βλέπει τα reviews έχει μια εικόνα. Δεν πιστεύω ότι θα περιμένει αυτές τις τιμές που να είναι κοντά στην MSRP. Δεν νομίζω ότι κανένας θα περιμένει κάτι τέτοιο. Ακόμα και σε ευρωπαϊκές αποθήκες, λοιπόν, σε ευρωπαϊκά καταστήματα. Έχουμε listed στην Ελλάδα. Κάτσε να σβήσω όλα αυτά που αναφέρονται σε αυτό το κατάστημα που θα δείξουμε για να είμαστε τέλειοι.
Δεν θα καταλάβετε πώς το γύρισαν. Δεν θα καταλάβετε τίποτα. Ναι, ακριβώς. Δεν θα καταλάβετε ποιο κατάστημα είναι. Τίποτα. Δεν θα καταλάβετε τίποτα. Λοιπόν, δώσε μου ένα λεπτάκι μόνο να τελειώσουμε αυτές τις... Πάντως, ναι, ισχύει. Έχει γίνει πολύ δύσκολο αυτό το παιχνίδι. Ξέρεις, του να είσαι online και να σκέφτεσαι βρες την κάρτα και θες να αγοράσεις μια κάρτα και να μην μπορείς. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε 6 μοντέλα listed σε ελληνικό κατάστημα. Βλέπουμε διαθέσιμο 100 παραγγελίας. Καταλαβαίνεις ότι θα περιμένεις 30 μέρες για να... Οπότε μπορεί την Ανάσταση να την προλάβεις, αλλά νομίζω ότι δεν θα την προλάβεις. Καθώς φαίνεται το πράγμα, βλέπουμε τις φτηνές Asus, την απλή Eagle, η οποία Eagle για την Gigabyte είναι το αρχικό τύπου φτηνιάρικο μοντέλο, σε OC κάρτα, ναι, okay. Το SFF δεν νομίζω ότι είναι small form factor, δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα όταν πρόκειται για μια κάρτα η οποία είναι... Δεν πειράζει, είναι 2,5 slot. Εύκολα, ναι, και πολύ ψηλότερη. Οπότε ξέρεις, υπάρχουν κουτιά που θα την πάρουν, αλλά. Θέλετε φαρδιά κουτιά. Ναι. Βλέπεις τις τιμές λοιπόν. 1.399 ευρώ. Και η πιο φτηνή είναι αυτή της Asus, η TUF. Νομίζω ότι. Ξέρεις κάτι. Ναι. Για πες, συγγνώμη, για πες, τελείωσε. Νομίζω ότι αυτό δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω σε αυτό. Είναι ένα λανσάρισμα paper launch στην καλύτερη των περιπτώσεων και. Με τη μικρή αυτή διαθεσιμότητα και αυτές τις τιμές δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα. Ξέρεις τι πιστεύω, αλήθεια, άμα δεν υπήρχε τόσο μεγάλο πρόβλημα με τη διαθεσιμότητα, ναι. Αν είχαν περισσότερα κομμάτια, δεν θα ήταν αυτές οι τιμές, ρε φίλε. Ακόμα και στην Ελλάδα θα ήταν πιο χαμηλά. Δηλαδή εκμεταλλεύονται και το γεγονός ότι δεν υπάρχει διαθεσιμότητα, δεν έχουμε κάρτες να πάρουμε, οπότε τι μας προμηθεύουμε. Ναι. Σας προμηθεύουμε 10 κάρτες, 1050-70 Ti. Βρείτε τα, σαν να σου λέει. Βρείτε τα, τώρα τα δείτε. Τώρα θα δείτε τι θα πάθετε. Επίσης ένα πολύ καλό review και του TechPowerUp που αξίζει πάρα πολύ, που έχει πολύ μεγάλη ανάλυση μέσα του, αλλά και αυτού του Club 386. Βλέπουμε και την τελική κατανάλωση, System Power Consumption, επειδή η Nvidia γενικά το έχουν παρακάνει λιγάκι. Βλέπουμε ότι είναι ανεβασμένη επειδή έχει και αυξημένα specs. Όπως είπαμε ότι η Blackwell, η RTX 50 σειρά, όλη η σειρά, σε σχέση με την 40 σειρά δεν έχουν μεγάλες διαφορές στο core per clock. Το είχαμε πει όντως, αυτό ισχύει. Είναι πολύ κοντά γενικότερα. Το αυτό που αλλάζει είναι ότι βάλανε καλύτερη μνήμη και τα υπόλοιπα καλούδια τριγύρω. Φερρυπίν, έβλεπα ένα review στο Guru 3D και άλλο ένα παλιό site, το οποίο έδειχνε ότι με το DLSS 4 φτάνει 3 φορές πάνω οι επιδόσεις της 50-70 Ti. Οπότε είσαι, μάλλον θα την κρατήσεις χρόνια αυτή την GPU, αλλά τα υπόλοιπα specs δεν πολύ ξεφεύγουν, ξέρεις, για να δικαιολογήσεις, ας πούμε, ίσως να δικαιολογήσεις, ανάλογα τον χρήστη τώρα, έτσι, το παραπάνω. Ναι. Εκεί που όντως έχει διαφορά είναι αυτό που είπαμε για το AI, ναι. Εκεί πέρα όντως. Και πλέον θα πρέπει, ειδικά σε αυτή τη γενιά και όσο προχωράμε, δηλαδή, θα πρέπει ο κόσμος να κοιτάει σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό, όταν βλέπει, ας πούμε, review για τα προϊόντα, το performance όχι per watt, per dollar, πώς το λένε. Μπράβο. Και αυτό, επειδή περίμενα, επειδή σε ξέρω πάρα πολύ καλά και ήξερα ότι θα αναφέρεις αυτό το πράγμα, έχω ήδη γυρίσει στο TechPowerUp σε αυτή τη σελίδα στο performance per dollar για να το δούμε μαζί, να δούμε πού περίπου βρίσκεται. Εδώ που τα λέμε, αυτό πρέπει να είναι το πρώτο πράγμα που κοιτάς. Ναι. Έχουν μάλιστα κάνει και... Ναι, προφανώς, ναι, είναι και αυτό. Βασικά και αυτό. Ναι. Έχουν κάνει και το πείραμα εδώ το ότι αν έβγαινε στην MSRP η κάρτα και ήταν διαθέσιμη στην MSRP, στην προτινόμενη τιμή, που θα στεκότανε σε σχέση με άλλες κάρτες. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι αυτό, να πούμε ότι το higher is better, ότι το περισσότερο performance ανά δολάριο είναι αυτό που μας ενδιαφέρει, έτσι. Το performance σε FPS. Πόσα FPS σου δίνει, ναι. Ανά δολάριο. Αυτό είναι το βασικό μέτρη και βλέπουμε εδώ ότι με την τιμή των $1,000, ούτε καν δηλαδή τα 1.400 ευρώ που είναι εδώ στην Ελλάδα, το οποίο είναι 1.500-1.450 ας πούμε δολάρια στην περίπτωση της Ελλάδας, βλέπουμε ότι είναι αντίστοιχη με την 4080 Super. Εκεί κοντά τέλος πάντων. Αν όμως
ήταν έστω και 100 ευρώ φτηνότερη, δηλαδή αν κόστιζε $900 και αυτή είναι η TAF. Η Asus δεν είναι κάτι τρομερό, είναι μια απλή κάρτα. Σωστά. Θα πήγαινε πάνω από την... βασικά θα πήγαινε στο πλαίσιο της 4070 Ti. Εκεί θα έβγαζε νόημα. Δηλαδή, θα έβγαζε πιο πολύ νόημα. Ναι, δηλαδή με τα ίδια χρήματα αγόραζες 10% πάνω σε επιδόσεις. Ακριβώς αυτό. Ενώ τώρα δίνεις 12% με βάση το διάγραμμα αυτό, αλλά ίσως και παραπάνω, γιατί η αρχική της τιμή είναι $1.100 εδώ που την έχουν, ναι. ή τα $1.000, ανάλογα τι κοιτάζεις. Αν βάλουμε την ελληνική αγορά δεν το συζητάμε. Πληρώνεις παραπάνω και παίρνεις μικρότερο ποσοστό. Οπότε η επένδυσή σου δεν έβγαλε και τόσο πολύ τόπο. Δηλαδή, ίσως και να έχει νόημα να πάρεις μια καλύτερη της 40 σειράς με εγγύηση και να κάτσεις εκεί πέρα. Και να τη βγάλεις και αυτή τη γενιά. Και τα 16 GB για το AI είναι λίγα. Είναι το base, ναι. Θα έλεγα ότι είναι το λιγότερο που θα έπρεπε. Βλέπεις τα μοντέλα που υπάρχουν, οπότε ναι, είναι λίγο περιοριστικά. Αυτό το διάγραμμα ήταν το 1080p που δείξαμε. Για το 4K ελαφρώς έχει 4K και το... Ναι, μπράβο. Αλλάζει η κατάσταση, δεν είναι κάτι τρομερό. Έχει 1080p, QHD, 4K, ναι. Έχει και τα τρία. Τα έχει και τα τρία, γιατί όλοι παίζουμε σε όλες τις αναλύσεις όσο το δυνατόν. Ναι, άμα έχεις μια τέτοια κάρτα, η αλήθεια είναι ότι το 4K το έχει πιο εύκολα. Ναι. Αυτά με την 5070 Ti. Κλασικά περιμένουμε τις AMD μέσα στο Μάρτιο. Έχουμε πει και στο προηγούμενο είναι hot θέμα είναι αυτό. Ελπίζω να είναι οι κάρτες hot. Ναι, εντάξει. Και δεν περιμένουμε μόνο... Καλά, θα το αναφέρουμε και πολύ σύντομα τώρα μέσα στο επεισόδιο, το συγκεκριμένο. Τι άλλο περιμένουμε πέρα από τις κάρτες Λουκά? Μείνετε συντονισμένοι. Μπράβο. Σε λιγάκι. Είναι στα επόμενα μας θέματα. Ακριβώς. Να πούμε λίγο... Να μην κάνουμε spoiler δηλαδή. Θες να τηλεμεταφερθούμε στη Backblaze, να πούμε λίγο ποιον δίσκο θα πρέπει να πάρεις? Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Ποιο δίσκο θα πρέπει να πάμε να πάρουμε? Ξεκινήσαμε με το σκάνδαλο, τώρα θα πάρετε τα στατιστικά, τώρα θα δείτε τα νούμερα. Ακριβώς. Λοιπόν, η Backblaze, γνωστή για τις διαφανείς της αναλύσεις, για τη μεγάλη διαφάνεια που έχει στα νούμερα που βγάζει online, ανάρτησε την αξιοπιστία των σκληρών της δίσκων, μια ανάλυση ολόκληρη στο site της, και στην ουσία αφορά όλο το 2024. Η έκθεση περιλαμβάνει πάνω από 300.000 δίσκους, προσφέρει πολύτιμα δεδομένα σχετικά με τα ποσοστά αποτυχίας, τα μεγέθη των δίσκων και την απόδοση των κατασκευαστών. Αυτό που είδα, αγαπητέ Χρήστο, είναι ότι τα ποσοστά των αποτυχιών μειώθηκαν μέσα στο 2024. Αλλά γιατί? Το γιατί... Οφείλονται πού? Είναι λίγο σύνθετο το θέμα. Είναι το ότι πεθαίνουν οι παλιοί κακοί δίσκοι, μπαίνουν οι καινούργοι και οι καινούργοι έχουν μια έτσι καλύτερη, ας πούμε... Και περισσότερη χωρητικότητα, έτσι είναι. Πορεία. Είναι beefed up. Είναι beefed. Το Δεκέμβριο του 2024 σηματοδότησε, λέει, την άφηξη των δίσκων της Seagate των 24 MB, οι οποίοι προσθέθηκαν σε αυτό το chart, και τα ετήσια ποσοστά αποτυχίας που έχει καταγράψει ήταν για το 2023, για να πούμε και τον χρόνο πριν από το 2024, στο 1,70%. Μιλάμε για μικρά ποσοστά, για τόσο μεγάλο δείγμα και πάλι. Και αυτά τα ποσοστά έπεσαν στο 1,57% το 2024. Που είναι καλό. Είναι σίγουρα θετικό. Είναι εντάξει. Ισχύει. Ναι. Βλέπει επίσης, παρατηρεί ότι κάποιοι από τους 4 TB αρχίζουν και τελειώνουν, εξαφανίζονται, φεύγουν από τους σερβερ της και δίνουν τη θέση τους έτσι σε πιο πυκνούς σκληρούς δίσκους. Και βλέπουμε ότι παλιά μοντέλα τεσσάριδες της Hitachi... όχι, της Hitachi, ναι. Κοιτούσα λίγο πιο κάτω τώρα. Έχουν μέχρι και 0 failure rates και μιλάμε τώρα για αυτό. Average age 95 μήνες. 95 μήνες. Ωραία, να το πούμε εδώ. Γενικά η Hitachi ήταν πάντα πολύ ποιοτική δίσκη. Ναι, ακριβώς. Τότε που πεθαίναν οι Seagate, εμείς παίρναμε Hitachi. Ναι, μπράβο. Εγώ δεν είχε τύχει να πάρω Hitachi, αλλά έβλεπα συνέχεια και αυτές τις έρευνες και πάντα ήθελα. Βέβαια, τους χτυπάγανε παραπάνω. Ναι, πάντα ήθελα να πάρω Hitachi να δοκιμάσω, αλλά τους χτυπάγανε full στην Ελλάδα ειδικά.
δηλαδή αντίστοιχης χωρητικότητας με Western Digital και Seagate ήταν πολύ παραπάνω τιμή, οπότε έλεγες ναι, εντάξει, όχι, δεν θα τα δώσω τώρα. Είχα 1 TB Hitachi, ο οποίος μου έφυγε από τα χέρια. Και πλέον και μετά από αυτό το γεγονός δεν είχα Hitachi. Αυτό ήταν. Αυτό είχα να δηλώσω. Αναφέρει επίσης την απόδοση των κατασκευαστών, λέει δηλαδή ποιος, ας πούμε, τι ποσοστά έχει ο κάθε κατασκευαστής, γιατί ωραίο το 1,57, αλλά δεν ξέρουμε πού αναφέρεται. Οι Hitachi, όπως είπαμε, τους έχουμε και εμείς στο μυαλό μας σαν ποιοτικούς και όντως είχαν 0,55%. Αυτό, failure rates, αυτό. Μετά ακολούθησε η Seagate, η οποία βελτιώθηκε πάρα πολύ, αυτό λέει ότι μείωσε την καμπύλη του AFR ανά τρίμηνο, και μετά έχουμε την Toshiba με μεταξύ 0,8 και 1,52 και η WD, η Western Digital, με από 0, δηλαδή που να μην πέθανε και κανένας, έως 0,85. Ακόμα χαμηλότερα AFR. Ναι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η Western Digital, μάλιστα η HGST είναι πλέον μέρος της Western Digital, δηλαδή η Hitachi, η Western Digital είναι, οπότε ναι, αυτομάτως καταλαβαίνεις. Μοιράζονται τεχνογνωσία αυτές οι δύο εταιρείες. Από πότε έχει γίνει αυτό? Νομίζω είναι πάνω από δεκαετία πλέον αυτό. Ο Hitachi και Western Digital. Πάνω από δεκαετία είναι. Έτσι πιστεύω, ναι. Ας κάνουμε και αυτή την άσκηση. Αλήθεια, οκ, δεν το ξέρω αυτό. Ναι. Η HGST είναι, μπράβο, το 2012. It was acquired by Western Digital το 2012. Παραπάνω τότε από δεκαετία. Μάθατε τότε για ποιο λόγο είναι τόσο καλή. Μπράβο. η Western Digital. Εγώ η αλήθεια είναι ότι το 11 ή το 10 είχα πάρει τον δίσκο και έγραφε πάνω Hitachi. Ίσως βασικά... Έγραφε πάνω Hitachi. Τι? Έγραφε HGST, αλλά δεν ήταν μέρος αυτού του... Περίμενε, είχες πάρει εξωτερικό σκληρό δίσκο? Όχι, που έλεγε... εσωτερικός, 1 TB εσωτερικός. Έλεγε κανονικά Hitachi όμως. Έγραφε από κάτω με μικρά γράμματα. HGST έγραφε από πάνω, τώρα που το θυμάμαι, ναι. Οπότε ήταν, ναι. Σαν brand name ίσως υπήρχε τότε. Είναι πολλά χρόνια για να θυμάμαι ακριβώς, αλλά... Ναι. Τέλεια. Okay. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχει πια. Τον έχω το δίσκο, τον έχω κρατήσει. Εντάξει, αλλά, ξέρεις, ναι. Ωραία αυτά τα δεδομένα πάντως, γιατί φαίνεται ότι η Seagate αρχίζει και μειώνει δηλαδή το ποσοστό. Ναι, όχι, είναι αρκετά ok πλέον. Έχει το 1,5% που είναι πολύ. Ναι. Εντάξει, το σημαντικό είναι η βελτίωση όμως. Και όσο πιο μεγάλη όσο ανεβαίνει σε χωρητικότητα δηλαδή, εντάξει, τα πράγματα φαίνεται ότι είναι λίγο καλύτερα. Ναι. Ανάλογα πάλι. Αλλά όντως βλέπουμε μεγάλη απήχηση στους πλέον, ειδικά όταν μιλάμε για HDD, πολύ χωρητικότητα. Δηλαδή, εντάξει, και λογικό, okay. Με τόσο πράγματα πλέον... που κουβαλάει, ναι, ο κάθε άνθρωπος. Και έχουμε Τώρα αυτή ήταν πολύ ωραία πάσα. Ναι, μπορούμε να μεταφερθούμε. Για τις εμπειρίες θα έλεγα για τις εμπειρίες του Λουκά με τους σκληρούς δίσκους που είχε τώρα κάποιες δυσάρεστες. Έτσι. Το προετοιμάζουμε. Αυτό είναι ένα θέμα όμως, προετοιμάζουμε ένα ωραίο αφιέρωμα, θα το έλεγα εγώ. Καλά το έτσι, λες. Ωραία το λες. Ναι, να σου πω ότι προετοίμασα με την δακρύβρεχτη αυτή ιστορία μου και την Kingston, η οποία κάτι μπορεί να κάνει για την κατάσταση από εδώ και στο εξής, για να μην υπάρξει ξανά κάτι τέτοιο, κάποιο κακό. Οπότε η Kingston μπορεί να επανέλθει στο κανάλι με περισσότερο υλικό. Θες να πάμε να πούμε τι έρχεται το Μάρτιο πέρα από τις κάρτες της AMD? Γιατί, πάμε λίγο να ξεσηκωνόμαστε. Θα βγούμε στις κερκίδες να χορεύουμε. Λοιπόν, τι άλλο έρχεται? Αυτό που ζητούσε ο κόσμος το καλοκαίρι του 2024. Δεν ζητούσε Ryzen 9000 σκέτους σαν Freddo Espresso, ζητούσε και με ολίγη. Δηλαδή ζητούσε και με λίγο 3D VCAS. Αυτό. Και αυτό θα έρθει στις 12 Μαρτίου. Είναι επίσημο, είναι σημερινή είδηση, είναι τόσο φρέσκια που μυρίζει. Ανακοίνωσε. Ακριβώς, είναι αυτό που ανοίγεις ένα καινούριο κουτί και μυρίζει όμορφα. Έτσι, για να μην μπερδευτούμε ότι μυρίζει κάτι άλλο. 12 Μαρτίου του 2025, τα δύο αυτά CPU ανακοινώθηκαν στη CES. Κάναμε το podcast μας τότε. Ήμασταν παρόντες.
Τα review θα εμφανιστούν, θα δημοσιευθούν στις 11 Μαρτίου και οι επεξεργαστές θα ακολουθήσουν την επόμενη μέρα. Έτσι, για να ξέρουμε τι μας γίνεται, όχι τίποτα άλλο. Έτσι, ετοιμαστείτε. 2 μοντέλα, 12 πυρήνες, 16 πυρήνες. Όμορφα και ωραία. Στην ουσία είναι όπως είναι ακριβώς οι non-X3D εκδόσεις, με λίγο χαμηλότερα clocks, γιατί είναι πολύ φορτωμένα τα chip και υπόσχονται τις καλύτερες επιδόσεις, έως 20% λένε, χάρη στη 3D VCAS από τις απλές εκδόσεις. Εκτός αν αναφέρει κάτι πολύ συγκεκριμένο η AMD στην ανακοίνωση που θα γίνει στις 11 Μαρτίου. Γιατί στις 11 και τα reviews και η AMD θα πει ότι παιδιά, αυτοί είναι οι επεξεργαστές, αύριο θα μπορείτε να τους αγοράσετε. Είτε σε pre-built είτε σε... Το εξίσου ενδιαφέρον είναι ότι έχουμε και τις τιμές. Βλέπεις δηλαδή 5,99 και 6,99. Κοίτα. Πώς τους κόβεις? Θα έλεγα... Δεν τους κόβω, λέει. Όχι, θα σου πω κάτι. Το σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Το σκέφτομαι πολύ σοβαρά αν οι τιμές τους είναι ok ή όχι, δεδομένου της γενικής κατάστασης. Δηλαδή δεν θα έλεγαμε ότι είναι εξαιρετική η τιμή αυτή. Δεν το συζητάμε. Ναι, αν κρίνεις από τις τιμές που υπάρχουν τώρα στα CPU. Που υπάρχουν τώρα στα CPU, ακριβώς. Βέβαια, ας πούμε ότι να περιμένουμε πρώτα τα review. Για να μπορούμε να... Σαν πρώτη επαφή, ωραία. Σαν πρώτη επαφή είναι... Εντάξει, σαν MSRP, ok. Ναι. Είναι στα λίγο... καταστήματα που θα έρθουν... Βέβαια, μιλάμε ειδικά για τον μεγάλο, τον 16 πύρινο 32 threads. Ναι. Είναι super, εντάξει. Είναι πολύ... Ακούγεται καλή, αλλά είναι μπόλικη. Είναι ζεστή. Μάλλον δεν θα βρίσκουμε τρόπο να κρυώσουμε αυτό το CPU. Αυτή τη στιγμή, κοίτα, δεν υπάρχει περίπτωση αρχικά να έρθει με τέτοια τιμή στην Ελλάδα. Γιατί ο 9950X ο σκέτος αυτή τη στιγμή ήδη 680. Καλησπέρα Ηλιούπολη. Έτσι ακριβώς, 680 και εκεί θα τον βρεις. Η επίσημη MSRP στα μεγάλα ελληνικά μαγαζιά. Όταν λέω μεγάλα ελληνικά μαγαζιά καταλαβαίνεις τι λέω. 699 είναι το καπέλο, το πλαφόν που έχουν. Οι υπόλοιποι είναι εκεί. Μπορεί να τον βρεις και 680, ό,τι παραεισαγωγή μπορεί να έρθει στην Ελλάδα. Βέβαια... Πόσο θα έρθει στην Ελλάδα? Ναι, ο 9900 ο απλός αυτή τη στιγμή έχει 450. Ο 9900, Ο 9900 ο απλός έχει 450. Βλέπεις δηλαδή ωραίος. Πληρώνεις την X3D, η MSRP θα την πληρώσεις δηλαδή σχεδόν 200 ευρώ πάνω. Κάτι λιγότερο, αλλά ναι, μαθηματικά δεν κάνουν μάθ. Ο 9800 X3D, ο οποίος είναι ο μόνος, ο οποίος διαφέρει από τον 9700, είναι 9800 και έχει X3D, είναι ο μόνος X3D που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, έχει 573 ευρώ. Ή 599 αν θες να δεις τα... Έτοιμο παράδοτο? Έτοιμο παράδοτο στα 599 ναι. Αλλά στα 570 φαντάζομαι πως όχι, ίσως 575 με τα μεταφορικά ενδεχομένως, ανάλογα το κατάστημα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι θα έρθουν στην Ελλάδα με πολύ ψηλές τιμές, οπότε μάλλον δεν θα αναβαθμίσουμε. Όχι. Δυσίωνη φαίνεται η φάση με αυτούς. Βέβαια, μπορούμε να πάμε όντως στη γενιά που ήδη τρέχει. Ακριβώς, αυτό είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή 9600X είναι με 9600X κάνει 200, ας κάνουμε και αυτό το τεστ, 250 περίπου. Ναι, κοίτα, και ο 9700. Και ο 9700 με τα 300 κάτι του. Ναι. Και αυτόν τον ακούω, είναι ένας 8πύρινος επεξεργαστής, τα έχει όλα, έχει ωραίο TDP, τον ξεκλειδώνεις, βάζει μια υδρόψυξη, PBO και είσαι jet που λέμε. Μετά μπορείς να πας και σε κάποιον 7906 αν θες να πας μια γενιά πίσω, δεν θα τον βρεις βέβαια σε σωστή τιμή, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Οι πολυπύρινοι επεξεργαστές όμως είναι πολύ χρήσιμοι στις μέρες μας, Χρήστο. Ναι. Και ξέρεις γιατί το λέω αυτό? Διότι πλέον τα παιχνίδια που παίζουμε δεν είναι μόνο το παιχνίδι. Μπορεί να έχει και άλλα πράγματα μαζί του. Ξέρεις, εκεί που παίζεις το παιχνίδι σου πρέπει να υπάρχει και κάτι το οποίο θα τρέχει στους υπόλοιπους πυρήνες του CPU σου, το οποίο θα πρέπει να κάνει κάτι για το παιχνίδι. Θα πρέπει να ελέγχει το παιχνίδι. Θα πρέπει να... Μπορεί να το πει κάποιος σαν μια μέθοδο anti-cheat. Κάπως έτσι, επειδή οι επεξεργαστές είπαμε είναι καλοί, είναι χρήσιμοι, είναι καλή χρυσή αυτοί οι επεξεργαστές, αλλά θέλω να μου πεις τι έπαθε η Bandai. Τι έπαθε, ποια Bandai?
πλέον πρέπει να παίρνουμε πολυπύρунες επεξεργαστές για αυτό το πράγμα. Όχι μόνο για να παίζουμε τα παιχνίδια μας, αλλά για να υποστηρίζουμε και όλα τα software που τρέχουν στο backend του παιχνιδιού. Αυτό. Πήγε η Bandai στη From Software, τους είπε, παιδιά, τι έχετε κάνει εδώ. Για πες μας τι γίνεται. Και λέει, μισό λεπτό, τώρα θα σας πούμε τι κάνουμε. Λοιπόν, αυτές οι εναλλαγές από το ένα θέμα στο άλλο όσο πιο όμορφα μπορούσα. Ήταν πολύ τρελή πάσα. Έχουμε το Elden Ring Night Rain. Αυτό τώρα σίγουρα ο κόσμος θα έχει δει το τρέιλερ, ειδικά οι fans έχουν δει το τρέιλερ που ανακοινώθηκε στα Game Awards το Δεκέμβρη. Mm-hmm. Και τώρα μέσα στο Φεβρουάριο ή δεν θυμάμαι πότε βγήκε ακριβώς το pre-order το trailer που έκαναν με αυτό το trailer, τέλος πάντων μας είπανε και την ημερομηνία κυκλοφορίας που είναι 30 Μαΐου. Ωραία. Έχει μέσα και από τη σελίδα της όλα τις διάφορες εκδόσεις που μπορεί κάποιος να αγοράσει με λεπτομέρειες, τι διαθέτει Collector's Edition κλπ. Όμως το πρόβλημά μας ακριβώς ποιο είναι που ξεσηκώθηκε όλη η κοινότητα. Παναγία μου. Μέσα αρχικά να ξεκινήσουμε λέγοντας το εξής. Πλέον με τα τελευταία νέα που έβγαλε το Steam υποχρεώνει όλους τους developers, όποιοι φτιάχνουν co-op παιχνίδια, multiplayer κλπ, να δηλώνουν αν το παιχνίδι τους έχει κάποιο anti-cheat πρόγραμμα, αλλά όχι μόνο αυτό, συγκεκριμένα σε επίπεδο kernel. Και εδώ θέλω να με βοηθήσεις εσύ να πεις δύο πράγματα για kernel level καταστάσεις. Δεν θα πω πολλά, αλλά ναι. Μέσα στο σύστημα. Οπότε, αυτό δεν ήταν μέσα στις επίσημες ανακοινώσεις, προφανώς δεν αναφέρθηκε κάτι τέτοιο και δεν θα υπήρχε λόγος να το κάνουν, να πούνε μέσα σε ένα τρέιλερ ότι παιδιά βάζουμε και anti-cheat σε kernel επίπεδο. Ναι. Okay, αλλά μέσα από το SteamDB που μπορούμε να το δούμε, άμα μπει στο SteamDB τέλος πάντων που είναι στο άρθρο μέσα, έτσι. Εκεί. Στο άρθρο δεν είναι το SteamDB, ναι, είναι το official store page του παιχνιδιού, όπου αναφέρεται ότι και προειδοποιεί τέλος πάντων τους παίκτες ότι άμα σβήσεις το παιχνίδι δεν απεγκαθιστάς και το anti-cheat που το συγκεκριμένο είναι της Epic το Easy Game, Anti-Cheat. Το Easy Anti-Cheat. Αυτό το έχουμε δει και σε άλλα παιχνίδια και στο Apex Legends νομίζω υπάρχει. Ναι, και στο Valorant. Εκεί έγινε πιο εμφανές στη Riot, στο παιχνίδι της Riot, επειδή το εγκαθιστούσε στον client, σου έλεγε να το εγκαταστήσει, λεγόταν Vanguard εκεί πέρα. Ήταν άλλου είδους. Βασικά... Ναι. Όχι, ήταν άλλου είδους. Παίζει να ήταν να λεγόταν Vanguard. Άμα λεγόταν Vanguard όμως, Vanguard Anti-Cheat. Ναι, Vanguard Anti-Cheat είναι ένα πράγμα της Riot. Μπράβο, αυτό είναι της Riot. Δεν έχει καμία σχέση με το Valorant. Ισχύει. Εκτός αν το έχω βάλει και στο άρθρο από εκ παραδρομής, αλλά νομίζω πως όχι. Δεν αναφέρω το Valorant εκεί. Ίσως το έγραψα όμως στις δικές μας σημειώσεις το Valorant που δεν ισχύει. Όντως. Αλλά... σε κάποια άλλα τρέχει. Το Valorant ήταν, να σου πω αυτό για να συνεχίσεις, ότι το Valorant ήταν πολύ brute force, γιατί έτρεχε ακόμα και όταν ξεκινούσε ο υπολογιστής, αυτό έτρεχε στο background, γιατί θέλανε να προλάβουν τους ανθρώπους που κάνανε memory cheats, δηλαδή κάνανε inject μέσα στη μνήμη πράγματα με κάτι, άμα ψάξεις DMA cheating θα δεις πάρα πολύ πράγμα πάνω σε αυτό το κομμάτι, που κάνανε inject πράγματα στη μνήμη και μπορούσαν να αλλάξουν πράγματα και να... Μπράβο. Αυτό είναι τρομερή πάσα για μια παρένθεση που θα κάνω σε λίγο, μόλις αναφέρουμε για το Elden Ring. Πολύ καλό. Για συνέχισε. Ναι, και το Easy Anti-Cheat στην ουσία υπάρχει σε πολλά games, αλλά τρέχει όταν τρέχει το παιχνίδι. Δεν έχω παρατηρήσει ότι, ξέρεις, κάνει κάτι πέρα από αυτό. Είναι εγκατεστημένο όμως στο σύστημα σαν ξεχωριστή εφαρμογή. Ακριβώς, αλλά όταν λέει σε kernel level το συγκεκριμένο anti-cheat, είναι ξεκάθαρα ότι δεν μπορείς όχι να το παρακάμψεις, βασικά και δεν μπορείς να το παρακάμψεις εύκολα, ουσιαστικά δυσκολεύουν πιο πολύ τη διαδικασία, τη δουλειά των cheaters μέσα στο κάθε παιχνίδι. Ναι. Αλλά το πρόβλημα ποιο είναι, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί χρήστες που έχουν παρατηρήσει πολλών ειδών προβλημάτων όταν τρέχουν τα παιχνίδια τους. Ναι, πολλοί λένε ότι
το συσχετίζουν με malware, πολύ επιθετικό malware πρόγραμμα, spyware και τέτοια. Και κάτι ότι υπήρχαν, ας πούμε, και δεδομένα, βασικά μαρτυρίες χρηστών που λέγανε ότι λαμβάνει δεδομένα από τον υπολογιστή σου και τα μοιράζει, ας πούμε, η εταιρεία σε διάφορους, έτσι, σε τρίτους. Παίρνει δηλαδή τα... Υπάρχει αυτό. Αυτό πάντα θα υπάρχει με κάθε δεδομένο, και αυτό που είπες για το kernel level είναι αυτό το ότι στην ουσία τρέχει τόσο χαμηλά προς στο hardware, στο κάτω system, από ναι. Ακριβώς αυτό, ότι είναι στην ουσία ακόμα και κάτω από τον driver της κάρτας γραφικών, ας πούμε, ή του συστήματος. Οπότε έχει, σαν να λέμε, τον έλεγχο ή την εποπτεία των resources. Οπότε μπορεί να δει αν κάτι δεν πάει καλά και να, ξέρεις, να σε κόψει, να σε μπανάρει οτιδήποτε. Εντάξει, αυτό από τη μία θα πεις δεν έγινε και κάτι, καλύτερο βασικά για μένα, γιατί δεν θα μου σπάνε τα νεύρα οι cheaters όταν θέλω να παίξω το παιχνίδι μου και να το ευχαριστηθώ. Και δεν είναι λίγες οι φορές, προφανώς το ξέρουμε όλοι, ότι παίζεις και όταν γίνεται χαμός με cheats, με όλα τα συναφή, εντάξει, δεν το ευχαριστιέσαι ρε φίλε, το παιχνίδι, πώς να το κάνουμε. Ξεκάθαρα, ναι. Το Battle είναι άλλο ένα. Ναι, και παλιά που είχαμε το Punk Buster. Το Punk Buster, ναι, ισχύει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι για πολλούς χρήστες όντως δεν είναι πρόβλημα αυτό. Εντάξει, και τι έγινε. Αλλά σου λέω, υπάρχουν και κάποιοι που θεωρούν ότι είναι μεγάλο πρόβλημα τόσο βαθιά ένα anti-cheat software. Online countermeasures. Αυτό ήταν το Punk Buster, το λογότυπο. Τέλειο. Και αυτό έτρεχε όντως από μόνο του. Ναι. Δηλαδή, ταυτόχρονα με το game έτρεχε από πίσω. Ναι, έτσι όπως κάνουν και τα... Απλά το Valorant όντως είναι πολύ, πολύ... όπως και μάλλον όσα είναι σε επίπεδο kernel, είναι λίγο extreme, είναι λίγο αυτό που είπαμε, aggressive, επιθετικά. Υπήρχε ένα παιχνίδι επίσης, το οποίο είχα διαβάσει αυτή την έρευνα, αυτό το άρθρο το Δεκέμβριο νομίζω είχε βγει, που λεγόταν Delta Force το παιχνίδι. Ναι. Πάλι ήταν νομίζω άμα ψάξεις στο Steam, Delta Force, πρέπει να είναι combat... Για το anti-cheat του όμως βγήκε στη φόρα ή όχι? Βγήκε στη φόρα για το anti-cheat του, γιατί και αυτό είχε kernel level, πρέπει να το γράφει εκεί κάτω, άμα πας λίγο πιο κάτω στο Bravo. Ναι. Use kernel level anti-cheat, βλέπεις. Σωστό. Οπότε είχαν πρόβλημα οι παίκτες τέλος πάντων και με αυτό. Αλλά τι έγινε, η συγκεκριμένη εταιρεία, δεν θυμάμαι ποιος είναι ο developer. Anti-cheat expert, designed for both games. Initial designed for free fantasy games 2005. Ποια ήταν οι developers εσύ που το έκανε αυτό το παιχνίδι? Τέλος πάντων βγήκανε μετά από κάποιο διάστημα τέλος πάντων και κάνανε ένα update, πατσάρανε το παιχνίδι, και σου λέει ότι μόλις το απεγκαταστήσεις φεύγει και το kernel level, το anti-cheat που έχουν εγκατεστημένο. Οπότε το διορθώσαν αυτό. Αυτό που θα περίμενε κανείς δηλαδή. Ναι, γι' αυτό κιόλας και λόγω του ότι προφανώς η From Software δεν μπήκε σε λεπτομέρειες σχετικά με το επίπεδο του anti-cheat, αλλά οι fans σίγουρα περιμένουν μία απάντηση, γιατί έχει γίνει χαμός μέσα στα forum στο Steam. Ναι. Και όλοι ήδη έχουν ξεκινήσει thank you from software που με προειδοποίησες, δεν θα αγοράσω το παιχνίδι σου πλέον. Αυτό είναι. Ευτυχώς λέει που το μάθαμε εξ αρχής. Γιατί εντάξει. Ναι. Και συγκεκριμένα είναι standalone ο τίτλος, δεν είναι κάποιο sequel, κάποια συνέχεια του Elden Ring. Αν και θα το περίμεναν οι fans αυτό. Όχι, είναι ένα ξεχωριστό παιχνίδι, co-op, ωραίο. Αλλά εντάξει, στο πλαίσιο έτσι και στο θέμα του Elden Ring. Παιχνίδι που δεν θα το τελειώσει ποτέ, ξέρω. Εν τω μεταξύ, εμένα... Εντάξει. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημά μου τώρα? Για ποιο λόγο έχουμε φαγωθεί τόσο πολύ, έχει φαγωθεί μάλλον ο κόσμος τόσο πολύ με το kernel level επίπεδο και το θα... Εντάξει, καταλαβαίνω ότι υπό περιπτώσεις μπορεί να δημιουργεί προβλήματα όντως, ότι να κράσαρε το παιχνίδι, να μην άνοιγε καν, να τους χάλαγε τα frames. Αλλά... Ναι, άμα παίρνει κύκλους από το CPU, όπως ήταν η Denuvo που ήταν DRM. Ναι. Παιχνίδια σπασμένα, χωρίς DRM δηλαδή, τρέχανε καλύτερα από ότι το official παιχνίδι που το είχες αγορασμένο.
Ναι, Εκεί ήταν να τρελαίνεσαι πράγματι. Νομίζω ότι ο κόσμος, επειδή δεν μπορεί να ελέγξει πολλά πράγματα, θέλει τουλάχιστον να κρατήσει κάποια πράγματα που μπορεί να ελέγξει. Ας είναι το anti-cheat. Γιατί ξέρεις πλέον, δεν ξέρεις από πού μπορεί να παρακολουθήσει ή οτιδήποτε. Οπότε το να έχεις ένα software να εποπτεύει το σύστημά σου σε κάνει να νιώθεις και λίγο άβολα. Βέβαια έχεις 1002 πράγματα που τρέχουν στο PC σου τα οποία μπορεί να κάνουν το ίδιο. Μπράβο. Και με τη συγκατάθεσή σου κιόλας χωρίς να το ξέρεις. Οπότε είναι και λίγο άτομο από τη μία, αλλά από την άλλη καλό είναι που ξυπνάει, ξέρεις, ο κόσμος και έχει αυτές τις ανησυχίες για μένα. Από εκεί και έπειτα ναι. Ναι, εντάξει, το δέχομαι ότι έχει αυτές τις ανησυχίες και το καλύτερο είναι, ας πούμε, και το καλό της υπόθεσης είναι ότι στο λέει και στο γνωστοποιεί μάλλον εξ αρχής. Είτε είναι οι developers είτε το Steam σου το λένε ότι ξέρεις τι, με το που το εγκαταστήσεις αυτό το παιχνίδι έχεις αυτά και αυτά τα πράγματα. Δεν σου το φέρνουν έμεσα. Ναι. Δεν σου εγκαθιστάνουν προγράμματα χωρίς τη συνένεσή σου και καλά. Μπράβο, ναι. Ωραία. Αυτό σε καμία περίπτωση δεν ισχύει, αφού πατάς εσύ το next. Ναι, τελείωσε. Επίσης, αυτό που είπες για τον Denuvo και το καινούριο Assassin's Creed, το Shadows θα έχει υποχρεωτικό Ubisoft linking. Εντάξει, δεν τελειώνει αυτός ο βραχνάς. Ναι. Όταν το έχεις μέσα στο account σου στο Steam. Και δεν θυμάμαι αυτό που είπες πριν, ότι υπήρχε κάποιο anti-cheat το οποίο μπορούσε να αναγνωρίσει αν είναι σε επίπεδο, αν γράφει κάτι στη μνήμη, στη RAM του υπολογιστή σου. Αυτό προσπαθώ να δω. Αν έχει πρόσβαση εννοείς σε δεδομένα άλλων εφαρμογών. Ναι. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το αποτρέψανε βασικά γενικότερα, γιατί είχε γίνει θέμα και με τα CPU τότε που είχαν το bug, το οποίο μια εφαρμογή ελέγχει τη μνήμη, ελέγχει τη RAM. Γενικότερα. Έκανε check στη RAM για το άμα υπάρχει κάποιο software που τρέχει. Ναι. Ξέρεις. Έχω την εντύπωση ότι όλα πλέον την τσεκάρουν. Βασικά δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτό το πράγμα άμα δεν την ελέγχει, οπότε. Ναι. Εντάξει, και να κλείσουμε λέγοντας ότι προφανώς δεν είναι ότι και kernel level anti-cheat να έχει το κάθε παιχνίδι, οι hackers και οι cheaters θα βρούνε τρόπο. Ναι. Δηλαδή, απλά το κάνεις πιο δύσκολο και ίσως, εντάξει, δεν έχεις τόσο μεγάλο θέμα όσο ένα απλό anti-cheat. Αυτό. Σίγουρα. Αυτό ισχύει. Αυτό. Ωραίο το παιχνίδι όμως. Έχει πλάκα. Θα δούμε πώς θα πάει και αυτό το πράγμα με το anti-cheat. Νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον. Βγαίνει το Μάιο όπως είπαμε. Υπάρχει ακόμα χρόνος για να αντικρούσει όποιο hate μπορεί να έρθει προς τη From Software, αλλά νομίζω ότι θα τα πάει καλά. Μακάρι, εντάξει. Και εγώ πιστεύω θα τα πάει καλά, γιατί έχει και μεγάλο fan base. Ο κόσμος αγαπάει το franchise. Ισχύει. Πού θα μας πας τώρα? Θα σας πάω. Έλα, θα πιάσουμε τα άσχημα και μετά θα τελειώσουμε όμορφα. Με ωραία νέα, με ωραία πράγματα. Ωραία. Θα πάμε στις απολύσεις της Unity. Λοιπόν, κοίταξε εδώ αυτή τη φωτογραφία έχω ετοιμάσει εγώ εδώ. Τέλειο. Αυτό είναι. 0 days. Αυτό ακριβώς. Εν τω μεταξύ, και τη στιγμή που το γράφουμε το επεισόδιο, επειδή εγώ τα παρακολουθώ πολύ όλα αυτά, έχουμε και από άλλα στούντιο, αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται τώρα να τα αναφέρουμε. Κράτησε και κάτι για την επόμενη φορά, Χρήστο. Μπορεί να το κάνεις έτσι. Δεν ξέρω. Σκέφτομαι ότι δεν ξέρω κατά πόσο έχει νόημα να τα αναφέρουμε τόσο πολύ, γιατί είναι καθημερινό πλέον. Είναι, σήμερα θα βρέξει. Θα βρέξει. Είναι κάπως έτσι. Έχουμε απολύσει σήμερα. Έχουμε. Τι θα Ας είναι, δεν πειράζει. Ξέρεις τι, θα το αναφέρουμε στο επόμενο για να μην ξεχνιόμαστε. Ωραία. Τώρα, λοιπόν, έχουμε να πούμε για τη Unity. Αρχικά να ξεκινήσουμε από αυτό που απέλυσε πάλι κόσμο με πολύ περίεργο τρόπο. Έχουν βγει δηλαδή μαρτυρίες ότι κάποιοι άνθρωποι της εταιρείας πήραν mail στις 5 το πρωί, ότι μέχρι το απόγευμα, ξέρω εγώ, δεν θα έχουν πρόσβαση μέσα στις υπηρεσίες μέσα στις πλατφόρμες, τέλος πάντων, της εταιρείας. 5 ώρα το πρωί email. Καλό. Εν τω μεταξύ, να πούμε το εξής. Η Unity πάει από το κακό στο χειρότερο, ενώ είχε ήδη διώξει κόσμο μέσα στο 24 που ισοδυναμούσε περίπου με 25% γενικά του συνολικού ανθρωπίνου δυναμικού που έχει, ξοδεύοντας και σύμφωνα με δεδομένα έχει ξοδέψει περίπου $205 εκατομμύρια
που τα θεώρησε έξοδα διαχωρισμού και αναδιόρθωσης. Τα σχόλια δικά σου. Ναι, είναι αυτό το wording, είναι καταπληκτικές, το λεξιλόγιο είναι εκπληκτικό. Ναι. Αυτό είναι υπέροχο, είναι για κοροϊδία, έτσι όπως το αναφέρουν. Αναδιόρθωση, reconstruction, έτσι να το πούμε και στα αγγλικά. Ναι. Τώρα, στο σήμερα, μια ολόκληρη ομάδα η οποία δούλευε σε ένα visual tool που λέγεται Behavior. Το είχε αναπτύξει όλη αυτή η ομάδα, δεν ξέρουμε τώρα συγκεκριμένα πόσοι ήταν σε αριθμό, ας πούμε, αλλά το σταμάτησαν, τους έδιωξαν. Η lead developer αυτού του project ζήτησε από τη Unity να το κάνουν open source, να το ανοίξουν το εργαλείο, να έχουν πρόσβαση, αλλά δεν έχει απαντήσει ακόμα η Unity, δεν έχει πει ναι, θα το κάνουμε ή όχι, θα το κρατήσουμε. Και να σημειωθεί ότι αυτοί οι άνθρωποι ξεκίνησαν αυτό το εργαλείο, το behavior, στον ελεύθερο τους χρόνο. Το οποίο μετά, επειδή ήταν ok και δούλευε, το κάνανε official μέσα στη Unity ως πακέτο και το έχουν βάλει. Μάλιστα, δηλαδή θες να κάνεις κάτι καλό για την εταιρεία και για γενικότερα. Φαντάζεσαι λίγο αυτό. Ναι. Γουστάρεις αυτό, φτιάχνεις ένα software, φτιάχνεις ένα εργαλείο. Ναι. Γουστάρεις τόσο πολύ που το κάνεις, έχεις μαζί την ομάδα σου, το φτιάχνετε, το παρουσιάζετε στον διευθυντή σας, λέμε τώρα. Ωραίο, και μετά από ένα χρονικό διάστημα φεύγετε, σας απολύουμε. Αυτό, και όχι ξέρεις, έλα το πρωί να σε δω. Τώρα θα βγάλουμε νεύρα. Και δεν είναι το όχι, έλα το πρωί να τα πούμε. Πάρε ένα email στις 5 το πρωί, ξημερώματα. Κοίτα, δεν ήταν οι συγκεκριμένοι που πήρανε το email. Ένας άλλος, ένας lead game designer ενημερώθηκε ξαφνικά ότι σταματάει. Μάλιστα. Ναι, το διαβάζω τώρα. Τι ήτανε, lead game designer, τα έχω ξεχάσει και όλα στους ρόλους και τις αρμοδιότητες. Ναι, ένας tech artist. Senior tech artist και senior κιόλας. Ότι μέχρι, λέει, το τέλος της ημέρας, μπράβο, αυτός ήτανε, δεν θα έχει πρόσβαση στις υπηρεσίες και τις πλατφόρμες και όλα αυτά. Ναι. Και οι υπόλοιποι είχαν και άλλοι, όλα τα υπόλοιπα άτομα τέλος πάντων που απολύθηκαν ήταν σε senior θέσεις και πάνω. Οκ. Που πάνε να πει παίρνανε και χρήματα δηλαδή. Πέρα από ότι παίρνανε και χρήματα, είχαν πολλά χρόνια στην εταιρεία και θυμάσαι που σε κάποια επεισόδια, νομίζω ή στο προηγούμενο ή στο προπροηγούμενο, πάλι που λέγαμε για το σίγουρα σε κάθε επεισόδιο δεν το συζητάμε, αλλά και πες. Ωραία, μπράβο. Που λέγαμε ότι πλέον δεν είναι απλά ότι η βιομηχανία βρίσκεται σε ένα σημείο, σε ένα στάδιο το οποίο δεν μπορεί να προσλάβει νέους, junior, entry level και τέτοια, γιατί θέλει να επενδύσει. Αυτό τώρα είναι το ιδανικό σενάριο. Ο Χρήστος ζει στο συννεφάκι του. Θέλει να επενδύσει στους εργαζόμενούς τους και να ανέβουν κλπ. Ναι, τώρα πολύ δεν έχει κανένας ελπίδα. Ναι. Και αυτό που λέγαμε κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι σε ποιο επεισόδιο, είναι ότι σήμερα ξημερώνει μια νέα μέρα. Θα πάω στη δουλειά, θα πάω. Πάλι καλά. Είναι κάπως έτσι κατάσταση σε όλους. Δηλαδή δεν παίζει ρόλο το τι εμπειρία έχεις απαραίτητα, παίζει ρόλο το ότι αν είσαι τυχερός, εδώ που τα λέμε. Ναι. Σε τι mood θα πετύχεις τον... Και ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι η Unity πέρσι θεωρούσε τότε ότι αυτές οι ανακατατάξεις που έκανε θα τις επιτρέψουν να ανακάμψει οικονομικά. Δηλαδή το κόστος που βασικά τα άτομα που απέλυσε θα μπορούσε να ανακάμψει οικονομικά για άλλους λόγους και λοιπά, δεν χρειάζεται να μπαίνουμε σε λεπτομέρειες. Ναι. Έδιωξαν, βασικά δεν έδιωξαν, έφυγε ο τότε πρόεδρος, ο CEO της Unity, μπαίνει ο καινούριος, ταυτόχρονα όταν μπήκε ο καινούριος πρόεδρος κατήργησε πες το, που το είχαμε κάνει και μεγάλο ζήτημα. Τα fees. Μπράβο. Κέρδισε λίγο τον κόσμο πάλι πίσω, γιατί όλοι οι developers που αναπτύσσανε με Unity έγινε ο κακός χαμός, έγινε μακελιό. Λέει, φεύγουμε από τη μηχανή. Πάμε αλλού, θα πάμε Godot. Θα φτιάξουμε τη δική μας που είπαμε και στο προηγούμενο. Μπράβο, το θυμάστε το προηγούμενο επεισόδιο. Πήγαινε δείτε εδώ, κάπου εδώ θα είναι. Και τώρα το μεταξύ, τι ήταν αυτό, αυτές οι απολύσεις? Τι φάση? Ναι, αυτό ακριβώς. Είναι, τι φάση. Είναι αυτό που δεν έχεις λόγια να περιγράψεις κάτι τέτοιο. Ναι, πραγματικά. Αλλά τώρα, θα πούμε και άλλη μία, πάμε στο επόμενο ζήτημα, πάλι απόλυση, αλλά το σημαντικό είναι το εξής, που κάνει λίγο τη διαφορά. Η Crytek
Απείλησε και αυτή κόσμο. Ωραία. Το 15% Ωραία, να το πούμε λίγο γρήγορα. Ό,τι θες. Ναι, εντάξει. Αλλά πρόσεξε. Πω, μιλάμε. Εντάξει, και αυτή μέρος της γενικής κατάστασης που αιμορραγεί η βιομηχανία του gaming, Λουκά. Αιμορραγεί αυτή τη στιγμή. Οπότε πήρε μπάλα και την Crytek. Τι να κάνουμε. Η Crytek που ανέπτυσε το Crysis το 4... όλα. Όχι, άλλο θέλω να πω. Το είπα εννοείς το μελλοντικό Crysis. Καινούργια προσθήκη του Crysis δεν προχώρησε, οπότε το σταμάτησε την ανάπτυξη του Crysis και επικεντρώθηκε στο Hunt Showdown, το οποίο πηγαίνει, δόξα τω Θεώ, καλά. Και σαν παιχνίδι, σαν πωλήσεις, σαν όλα. Δηλαδή πάει σταθερά, κρατάει σταθερή πορεία. Οπότε αναγκάστηκε να απολύσει κόσμο που δούλευε στο Crysis. Όμως πριν το κάνει αυτό και με βάση την έρευνα, με βάση το άρθρο που έχουμε διαβάσει και που δείχνουμε, ελπίζω εγώ τουλάχιστον να ισχύει όλο αυτό και να μην είναι μούφες. Ναι. Προσπάθησε, αναφέρει η Crytek και το είχα δει και στο επίσημο post που έκανε στο LinkedIn, αναφέρει ότι πριν προβεί στις απολύσεις προσπάθησε και έκοψε λειτουργικά έξοδα. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που γκρινιάζει ο κόσμος γιατί απολύεται κόσμο είναι γιατί δεν κόβεται λειτουργικά έξοδα. Τώρα, δεν θα πει σε μένα και σε σένα η εταιρεία που λέει ο λόγος, δεν θα πει σε λεπτομέρειες τι εννοούμε λειτουργικά έξοδα, εκείνοι ξέρουν καλύτερα. Ναι, πάρτε μας τους μισούς υπολογιστές, ας πούμε. Άλλο το να παίρνεις τη δουλειά από έναν άνθρωπο, άλλο να κόβεις από αλλού. Ναι. Λοιπόν, οπότε προσπάθησε να κόψει λειτουργικά έξοδα, κάτι κατάφερε, έστειλε μερικά άτομα, δεν ξέρουμε λεπτομέρειες πάλι πόσα άτομα στο Hunt Showdown να δουλέψουν, δηλαδή τους πήρα από το Crysis εφόσον σταμάτησε ανάπτυξη, ελάτε να δουλέψετε στο Hunt Showdown. Όμως δεν μπόρεσε να κάνει θαύματα σε εισαγωγικά, άρα αναγκάστηκε να διώξει κόσμο. Όμως λέει ότι όσους απέλησε θα προσπαθήσει να τους βοηθήσει οικονομικά με το να... Δεν θυμάμαι πώς το αναφέρει τώρα το άρθρο, κάπως κάτι έχει γράψει συγκεκριμένα. Ναι. Να τους βοηθήσει, ας πούμε, αυτό. Αυτό και για την Crytek. Απλά αυτό που μου έκανε εντύπωση, θες να το πεις θετική, πες το λίγο θετική εντύπωση, είναι ότι όντως το δηλώνει και είναι η μόνη εταιρεία που βλέπω, εντάξει είναι και πάρα πολλές που έχω παρακολουθήσει με απολύσεις κλπ, που είπε ότι πριν φτάσουμε στο σημείο να απολύσουμε αυτά τα άτομα, κάναμε 2 κινήσεις. Αυτές οι 2 κινήσεις βοήθησαν, έτσι έκαναν λίγο ένα postpone σε αυτή την αναπόφευκτη κατάσταση. Αλλά και πάλι δεν έφτασε για να πεις ότι δεν έφτασε, ναι, οπότε δυστυχώς έφυγαν. Αλλά το Hunt Showdown προχωράει κανονικά, οπότε ελπίζουμε... Ναι. Το οποίο βασίζεται δηλαδή στην ίδια... Η μηχανή είναι της... Η μηχανή είναι με την CryEngine. CryEngine γι' αυτό, οκ. Και το Kingdom Come Deliverance το 2 είναι με CryEngine, τώρα που βγήκε πρόσφατα και πάει καλά. Μπράβο, και αυτό είναι ένα καλό παιχνίδι. Δηλαδή είναι καλά νέα γενικότερα, ότι ξέρεις τι, φτιάξαμε τη δική σας μηχανή, οπότε κινείται λίγο το χρήμα. Το 15% απολύθηκε. Το 15% απολύθηκε. Ναι. Αυτοί οι συγκεκριμένοι δούλευαν στο επόμενο Crysis, αλλά είδαν ότι δεν γίνεται, δεν τους βγαίνει να το αναπτύξουν, οπότε το σταμάτησαν. Η εταιρεία είχε 405 υπαλλήλους, όπως φαίνεται. Ναι. Τα στοιχεία της Wikipedia είναι αυτά. Ναι. Αλλά ναι, και πάλι. Δηλαδή ναι, είναι μπόλικος κόσμος, γιατί είναι μικρή και η ομάδα, οπότε... Είναι πολύ. Αλλά... Τώρα, αυτά για τις απολύσεις, αυτά είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Γενικότερα, αλήθεια, δεν ξέρω αν αξίζει να συνεχίσουμε να λέμε για απολύσεις. Δηλαδή, είναι καθημερινό φαινόμενο, οπότε απλά ξέρεις, επειδή είναι και αυτό στον κλάδο της βιομηχανίας και της τεχνολογίας, γιατί άμα εδώ που τα λέμε, δεν είναι μόνο στο gaming όλα αυτά που συμβαίνουν. Πρόσφατα, δεν ξέρω αν το άκουσες, η Meta απέλυσε πόσους. Καλά, έχει και πολύ κόσμο, αλλά ξέρω εγώ, θα μου πεις τώρα 2.000. Παραπάνω. Γιατί δεν απέδιδαν. Το performance ήταν πολύ χαμηλό, Λουκά. Σόπαρε. Γέμισε το δίκανο. Ναι, όλα. Γέμισε το και πάμε. Μιλάμε... Οπότε, ξέρεις,
Τίποτα, θα έλεγα ότι το 2024. Όχι. Ήταν τρομερό αυτό, γιατί είχα μείνει έτσι. Ναι. Το 2024 είχε 74.000 υπαλλήλους και από αυτοί τα revenues είναι 164 δις της Meta και από αυτά, αυτό που πηγαίνει στους εργαζόμενους παίζει να είναι και ένα 2%. Ναι. Ισχύει, ακριβώς. Τι παραγωγικότητα θέλανε. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι δεν γίνεται μόνο στο gaming, απλά σίγουρα. Και σκέψου ότι αυτές οι εταιρείες και η Meta αλλά και οι social media, οι μεγάλοι γίγαντες είχαν πάρει και πολύ κόσμο επί COVID για να κάνουν να ανταποκριθούν στην αυξημένη ζήτηση που είχαν τα social media, γιατί όλοι ήταν εκεί μέσα. Οπότε μετά τον COVID, αλλά όταν άρχισε ο κόσμος να βγαίνει έξω, αυτοί όλοι δεν χρειάζονται, γιατί δεν μποστάρει τόσο συχνά ο κόσμος. Πες το και το άλλο. Ποιο ήταν το άλλο? Το Twitter. Το Twitter. Ναι. Το Twitter. Εκεί χιλιάδες. Ναι. Εκεί έλεγες ότι θα κλείσει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Ναι. Εντάξει. Αυτό πάντως για τις απολύσεις, αλλά και πάμε τώρα στα καλά νέα, τα οποία μας τα φέρνει η Remedy. Ας κλείσουμε με τα καλά λοιπόν. Ναι. Έβγαλε τα οικονομικά της αποτελέσματα, να τα πούμε. Φορά. Σωστά, πολύ σωστά. Ναι. Και έχει πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή αυτό το άρθρο που δείχνεις είναι που τα αναφέρει. Επίσης μπορούμε να δείξουμε, όποιος θέλει δηλαδή, εμείς τώρα θα τα αναφέρουμε συνοπτικά, αλλά όποιος θέλει να μπει σε λεπτομέρειες και να διαβάσει και να μελετήσει τους αριθμούς και τα στατιστικά και τα chat και τις πίτες. Να τα βάλει και στο ChatGPT να του πει πράγματα. Ναι, Παναγία μου. Να μελετήσει τις πίτες, είπε. Για να δούμε τι θα μας πει μετά. Το είχε ανοιχτό η Remedy στο site της. Λοιπόν, έχει μεγάλη άνοδο. Δηλαδή, συμπεριλαμβάνονται και δεδομένα από το Δεκέμβριο. Ουσιαστικά είναι για όλο το 24. Βάζει μαζί και το Alan Wake 2 που κάλυψε και τα έξοδα ανάπτυξης και έκανε 2 εκατομμύρια πωλήσεις. Πολύ καλό. Και το Q4 του 24 είχε έσοδα κατά 13,1%, που αυτό ισοδυναμεί με 11,7 εκατομμύρια, όπως λέει εκεί, μπράβο. Τα εργατικά της κόστη ήρθαν στα 1,4%, που το 23 εκατομμύρια εννοείς? 1,4% είπα. Ναι. 1,4 εκατομμύρια, συγγνώμη. 1,4 εκατομμύρια συγκριτικά με το 23 που είχε 12,8. Και τώρα ολόκληρο το 24 είχε άνοδο 33,9 εκατομμύρια, που ισοδυναμεί με 49,3, και τα εργατικά της κόστη στο σύνολο ήταν 4,3. Συγκριτικά πάλι με τα περσινά, τα προπέρσινα, που ήταν 28,6. Δηλαδή είναι πολύ καλή άνοδος. Και αυτό με βάση το Alan Wake 2 έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο. Ναι, και τώρα αναφορικά τα highlights, ας πούμε, που μας δίνει η Remedy, είναι ότι, όπως είπαμε, κατάφερε να καλύψει τα έξοδα του marketing και του development από το launch που είχε τον Οκτώβρη του 2023. Οπότε λογικά δεν θυμάμαι καλά, γιατί είχα διαβάσει την αναλυτική έρευνα, δεν θυμάμαι καλά άμα είχε πιάσει πιθανότατα και τους μήνες από τον Οκτώβρη που έκανε το launch. Δηλαδή που θεωρητικά δεν πιάνεται μέσα στο 24, αλλά ναι, σαν συνολική εκτίμηση. Η μακροχρόνια, λέει, επιτυχία του παιχνιδιού καταφέρθηκε, λέει, χάρη στα 2 DLC που έβγαλε, το Night Springs και το Lake House. Όπως επίσης, και εδώ θέλω να τονίσω, τη φυσική έκδοση, τις φυσικές εκδόσεις. Ο κόσμος ζητάει physical editions, δισκάκια. Εγώ είμαι ακόμα δυσαρεστημένος που δεν έχουμε physical editions στο PC, στην έκδοση του PC. Ναι, δεν έχει τίποτα στην ουσία, άδειο κουτί. Γαμώτο. Τουλάχιστον στις κονσόλες έχουν και ένα δίσκο μέσα. Έχουν και. Δεν είναι μόνο αυτό. Είχαν και δεν είχε artbook. Ναι. Είχε συλλεκτική. Είχε μια συλλεκτική, νομίζω, που είχε μια φιγουρίτσα. Ήταν ωραίο. Αλλά ο κόσμος, δηλαδή, φαίνεται ξεκάθαρα από την αρχή, βασικά, όταν είχε βγει στο launch το Alan Wake, το ζητούσε ο κόσμος τη physical edition. Και είχαν πει ότι θα δούμε πώς θα πάει, δεν ξέρουμε ακόμα.
Και όντως βγήκε και το καταλάβανε και οι ίδιοι δηλαδή ότι όλη αυτή η μακροχρόνια επιτυχία οφείλεται στη Physical Edition και στα 2 DLC, δηλαδή έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο. Ναι, και βλέπεις ότι τα έξοδά τους ήταν σχετικά, βασικά ήταν και αυτά τα λειτουργικά, ναι. Τα λειτουργικά τους έξοδα, ναι, αλλά και πάλι ότι είχαν τόσο πολλά έσοδα που έμεινε πολύ στην εταιρεία, πολύ χρήμα. Οπότε, ναι, είναι πολύ καλό, πολύ, πολύ ενθαρρυντικό γιατί... Αλλά και τι άλλο είναι ενθαρρυντικό, ότι κατάφεραν να... επειδή είχαν αυτές τις ανόδους, τις οικονομικές, κατάφεραν να καλύψουν και τα έξοδα του Alan Wake Remastered. Του πρώτου Alan Wake που κάνανε το Remaster και βγήκε κλπ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε, ξέρεις, βγάζουμε αυτά τα λεφτά, ωραία, καταφέρνουμε να καλύψουμε και τα έξοδα που είχαμε για για την άλλη ανάπτυξη που κάναμε για το Remaster, ό,τι χρειάστηκε. Τώρα, το άλλο σημαντικό είναι ότι πήρε πίσω τα δικαιώματα για το Control, το franchise. Τα δικαιώματα αυτά τα είχε η 505 Games. Πώς λέγεται, 505 δεν λέγεται, ναι, 505 Games, για 1,7 εκατομμύρια. Τα είχε, δεν θυμάμαι πότε ξεκίνησε όλο αυτό. Πρέπει να έχει ξεκινήσει, να είχε το IP, όχι το IP, το publishing, η 505 από την αρχή με το πρώτο παιχνίδι. Ναι. Και επειδή πλέον η Remedy θέλει να κινηθεί προς το self-publishing, το στηρίζουμε αυτό το self-publishing. Πολύ καλό. Μπράβο. Εννοείται. Μα αυτό είναι. Ναι. One company show. Ναι, θέλει να κάνει εκείνη μόνη της το publishing, οπότε πήρε πάλι πίσω τα δικαιώματα για το Control, όλο το franchise, ετοιμάζει το Control 2, κλείνει συμφωνία, τώρα τα λέω τα λέω πραγματικά. Κλείνει συμφωνία με την Αναπούρνα, που η Αναπούρνα είναι γνωστή μεγάλος publisher που κάνει publish πολύ ποιοτικά παιχνίδια, indie και μη. Πραγματικά πολύ ποιοτικά. Αν και είχαμε, θυμάσαι, κάποια στιγμή σε κάποια επεισόδια πριν, 5 επεισόδια πριν, που είχαμε αναφέρει κάτι για την Αναπούρνα που είχε μια ομαδική αποχώρηση. Αποχώρηση, ναι. Δεν ήταν απόλυση, ήταν αποχώρηση. Λοιπόν, δεν έχω παίξει το Stray, ας πούμε, θα ήθελα πάρα πολύ, αλλά ναι. Ναι, ισχύει, γάτες. Χρηματοδοτεί το 50% της ανάπτυξης. Με συγχωρείς πάρα πολύ, για να νιώσετε καλύτερα, απλά θα το αφήσω εδώ να παίζει και εσύ μπορείς να τα πεις όλα. Έτσι. Τι είπαμε για το 50% χρηματοδοτεί, το 50% της ανάπτυξης για το Control 2 που ετοιμάζει η Remedy και κατοχύρωσε η Αναπούρνα συγκεκριμένα τα δικαιώματα για το Control και το Alan Wake για να βγουν στην τηλεόραση, δηλαδή είτε σε σειρά είτε ταινία. Το licensing δηλαδή το έχει αναλάβει. Όταν το διάβασα, Λουκά, ξέρεις πολύ καλά εσύ πως είμαι με το Alan Wake. Ισχύει, ξέρεις που βρίσκεται στην καρδιά μου το Alan Wake. Μέσα στο μιάου. Ναι, εντελώς. Και είναι πραγματικά μεγάλο θέμα συζήτησης οι μεταφορές των παιχνιδιών σε ταινίες και Χριστέ μου, άμα γίνει κάτι τέτοιο να μην πατώσει. Όχι Παναγία μου, αυτό είναι μεγάλο. Αυτό, ωραία, στο επόμενο επεισόδιο θα το διάβασα. Μεταφορές παιχνιδιών και πόσο τις μισώ. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Ναι, θα έχουμε... Αλλά μόλις διάβασα ότι δεν είναι κάποιο είδους ανακοίνωση ότι να περιμένετε του χρόνου του παραχρόνου μια ταινία ή για το Control ή για το Alan Wake, αλλά το ότι έχει πάρει τα δικαιώματα και για τα δύο franchise είναι σημαντικό. Ναι. Και τι άλλο έγινε για να τελειώσουμε με τη Remedy, ότι η Tencent, αυτός ο γίγαντας που δεν ξέρει και εκείνη τι έχει αυτή η εταιρεία, αυτός ο κόλοσσος, έδωσε 15 εκατομμύρια δάνειο, 15 εκατομμύρια δολάρια δάνειο στην Remedy για να υποστηρίξει την προσπάθεια του self-publishing. Πώς σου φάνηκε αυτό? Θα πρέπει. Ναι, εντάξει, τώρα αυτά όσοι μας ακούνε και γνωρίζουν λίγο περισσότερο με το τι παίζει για shareholders, stakes κλπ, θα ξέρουν καλύτερα. Γιατί από ό,τι κατάλαβα δεν είναι ότι, να το πούμε πολύ λαϊκά, δεν είναι ότι πάρε Remedy 15 εκατομμύρια μετρητά. Είναι σε μορφή, από ό,τι καταλαβαίνω, μετοχών που μπορούν να τα κάνουν σε χρηματικά. Δεν δώσανε τραπεζικό, ας πούμε, τύπου έμβασμα και με ένα interest rate. Νομίζω πως όχι, αλλά και αυτό το λέει
η Remedy το αναφέρει. Λέει συγκεκριμένα πώς και τι ακριβώς έχουν κάνει. Ναι. Okay. Αυτά ήταν για τη Remedy. Μ' άρεσε πάρα πολύ γιατί κυριολεκτικά ήταν το μόνο ευχάριστο που παρακολουθούσα στα social media. Μάλιστα. Δηλαδή, συγκεκριμένα στο LinkedIn. Αλλά ναι. Πραγματικά έβλεπες απολύσεις, πετάγεται η Remedy και λέει, εντάξει, και οι άλλες εταιρείες το κάνανε, δηλαδή πλέον από ό,τι καταλαβαίνω, δεν ξέρω αν το κάνανε πάντα ή το κάνανε και εγώ απλά δεν το έβλεπα, δεν το παρακολουθούσα. Δίνανε όλα τα οικονομικά τους αποτελέσματα, τέλος πάντων, για το έτος που πέρασε. Εσύ είχες παρατηρήσει ποτέ κάνανε τέτοιο οι εταιρείες? Κάθε χρόνο, στάνταρ το δίνανε ανοιχτά στον κόσμο. Ξέρεις τι, επειδή το και η AMD θυμάμαι να γράφω για χρόνια και για Nvidia και για AMD και για Intel, δηλαδή... Ξέρεις κάτι, θα σου πω αυτό σαν παρένθεση. Τα λέγανε όλα, βγάζανε αριθμούς τα πάντα αναλυτικά. Βεβαίως, γιατί θυμάμαι ότι το κάνανε... εντάξει. Και αναφέραν, ας πούμε, ένα μικρό παράδειγμα για να το κλείσουμε, ότι η AMD θα το χώριζε σε gaming, consumer, server και θα χώριζε και τις αγορές της που ασχολείται, όπως και η Intel και η Nvidia, θα τις ανέλυε, ρε παιδί μου, ότι είχαμε εκεί στο gaming είχαμε αύξηση, στους servers είχαμε αύξηση, στο consumer desktop μπορεί να είχαμε πτώση ή στα laptop. Αυτό το θυμάμαι. Με αριθμούς, έτσι, κανονικά. Με αριθμούς, αλλά δεν είχα μπει ποτέ σε λεπτομέρεια για να το ψάξω παραπάνω. Ναι, όχι, εντάξει. Και εγώ τότε δεν έψαχνα πολύ κάτω από την επιφάνεια. Δηλαδή θα έβλεπα τα βασικά και μετά από εκεί και έπειτα ήταν... Ναι, ή θα το... τα slides σε ειδησιογραφικά site, αλλά η Remedy το παρατήρησα ότι είχε και link κανονικά να μπορέσεις να μπεις να δεις και να κατεβάσεις, γιατί την έχει σε PDF. Ενδεχομένως να έχει αλλάξει και η νομοθεσία από τότε και να έχει κάνει λίγο πιο... ότι πρέπει όλοι να έχετε. Έχει γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά πάντα θυμάμαι ότι είχαν και εκθέσεις, λέγονται αυτές, οικονομικές εκθέσεις, και τις είχαν τα site. Ναι, σωστά. Οι εταιρείες δηλαδή. Πολύ... Ναι. Και κάθε τρίμηνο εγώ συνήθως έκανα μια συγκεντρωτική, θυμάμαι. Είχε νόημα δηλαδή περίπου τέτοια περίοδο που βγάζανε του προηγούμενου έτους. Καταλάβαινες πώς πήγε η εταιρεία και είχες και μια εικόνα για το τι εν τέλει πήγε και τι όχι. Ναι. Που ήταν πολύ καλό insight. Μπράβο, αυτό που λες, μπράβο. Και ίσως να σε επηρεάζει, να σε βάζει σε σκέψεις, να το πω καλύτερα, για την εκάστοτε εταιρεία. Ναι, είτε είναι του gaming, είτε είναι της τεχνολογίας, είτε είναι... Δηλαδή σε βάζει γενικά σε σκέψεις. Αλλά για να επανέλθω με κάτι τελευταίο στη Remedy, επειδή έκανα ένα πολύ καλό ψάξιμο, Λουκά, δεν απέλησε ούτε έναν μέσα στο 24. Τουλάχιστον για το 24 ή που είχα ψάξει που γίνει ο κακός χαμός. Μπράβο, και πιο πριν, δεν είχε απολύσει άνθρωπο. Καθόλου. Η Remedy δεν είχε απολύσεις. Δεν κούνησε κανέναν. Ναι. Ίσα-ίσα δεν θυμάμαι. Όχι, έκοψε γιατί είχε και εκείνη προβλήματα. Δηλαδή την επηρέασαν και αυτήν σε προβλήματα. Έκοψε λειτουργικά έξοδα και σταμάτησε να ανεβάζει αγγελίες. Οπότε κράτησε τον κόσμο της. Όταν... Και όχι μόνο αυτό, υπήρχε και ένα multiplayer παιχνίδι που το ετοίμαζε. Έναν τίτλο νομίζω που λεγόταν Vanguard. Πρέπει να λεγόταν Code Name, κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό ήταν σε φάση πολύ early concept stage. Και είχε μόνο μια πολύ μικρή ομάδα να το δουλεύει. Είδε ότι δεν προχωράει, οπότε ξέρεις τι, το σταματάει, το ακυρώνει και το δήλωσε κιόλας ότι σταματάει, το πετάνε, σκουπίδια. Όλη αυτή την ομάδα που δούλευε, εντάξει, ασχέτως αν ήταν μικρή, δεν την απέλυσε, την έφερε πάλι πίσω να δουλέψει στα project που προχωρούσαν παράλληλα. Φίλε μου co-host αυτού του υπέροχου podcast. Δηλαδή, ναι, αυτό τα σχόλια δικά σας. Ακριβώς αυτό, τα σχόλια είναι δικά σας. Να κλείσουμε λέγοντας ότι οι φίλοι του Alan Wake μπορούν να το βρουν. Έχει 25 ευρώ αυτή τη στιγμή στο Epic Store και το sale λήγει στις 24 Δευτέρου. Άμα δεν έχετε παίξει το παιχνίδι, όπως εγώ ας πούμε δεν έχω τελειώσει το πρώτο καλά. Αξίζει. Που θα με βρει σίγουρα ο Χρήστος, αλλά ναι. Χριστέ μου. Αν έχετε κάρτη 6, είπαμε, τα είχαμε πει αυτά στο επεισόδιο. Ναι. Θα υποφεληθείτε πολλά πράγματα. Πολλά, ναι. Και επίσης είναι με τη δικιά τους μηχανή γραφικών. Μπράβο. Δεν είναι με Unreal.
παρόλα αυτά έχει πολύ καλό οπτικό αποτέλεσμα, path Ναι. tracing, δεν ξέρω και εγώ τι έχουν βάλει εκεί μέσα. Τα έχουν χώσει όλα, ναι. Ναι, με τη δικιά τους μηχανή, πάρα πολύ καλό, Ναι, αξίζει με τα όλα. Ισχύει. Να το κλείσουμε τώρα το Ναι. όμορφό μας αυτό podcast. Αυτά για το σημερινό podcast. Εάν σας άρεσε, αφήστε μας ένα comment ή κάντε και ένα subscribe για να δείτε περισσότερα τέτοια βίντεο και podcast και reviews. Ξέρετε, θα τα βρείτε μαζεμένα κάτω στην περιγραφή και στο edbits.gr και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.